λοιπόν, είμαι ο Δημήτρης Μπαρλάκας, σύμβουλος σταδιοδρομίας της Λάμπορα και είμαι σήμερα εδώ μαζί σας στα πλαίσια της μεγάλης αγκαλιάς που έχουν κάνει τα φροντιστήρια από παπά στον επαγγελματικό προσανατολισμό για ακόμα μια χρονιά, για να σας αφυπνίσω, να μπορέσω να ξεκλειδώσω τους ακόμα κάπως προβληματισμένους μαθητές, να βάλουμε και σε ένα σωστό δρόμο λίγο τους γονείς και γιατί όχι, να αρχίσουμε να βλέπουμε και να τηρίζουμε λίγο τα πράγματα με άλλη αισιοδοξία. Θα μιλήσουμε για την αγορά εργασίας, για τα επαγγέλματα με μέλλον, με παρόν, με μέλλον, με πολύ μέλλον. Θα μιλήσουμε για τις hot επιλογές από κάθε επιστημονικό πεδίο. Θα δώσουμε έτσι κάποια tips, κάποια έξυπνα βήματα που καλό θα είναι να ακολουθήσουμε. Και έχουμε και κάποιες συμβουλές για αυτούς που παίρνουν στην τελευταία στροφή του πρωταθλήματος, τα λέγαμε. 2 περίπου μήνες έχουν μείνει. Είμαστε στην τελική ευθεία για την τελευταία μας επανάληψη. Λοιπόν, έχω βάλει ωραίες εικόνες, εύχομαι να σας αρέσουν. Μία κλασική ερώτηση που με κάνουν καθημερινά στο γραφείο, στη Θεσσαλονίκη, είναι και κυρίως από τους γονείς. Δημήτρη, πες μας ποια σχολή έχει άμεση επαγγελματική αποκατάσταση. Αν ρωτήσω εδώ πέρα, να μου πείτε εσείς, αν γνωρίζετε ποια είναι η σχολή με άμεση επαγγελματική αποκατάσταση, μπορείτε να μου πείτε με σιγουριά. Υπάρχει κάποιος που θεωρεί σίγουρα ότι υπάρχει κάποια σχολή με άμεση επαγγελματική αποκατάσταση? Στρατιωτικές σχολές, τα έξιτολα επαγγέλματα, τα σώματα ασφαλείας. Πυροσβεστική, αστυνομία, λιμενικό. Και κάπου εκεί αρχίσουμε και ερχόμαστε σε μια μετοπική σύγκρουση με τους γονείς. Για μένα, οι σχολές χωρίζονται σε 2 κατηγορίες. Πολύ σωστά, σε αυτές που μας προσφέρουν μια άμεση επαγγελματική και οικονομική αποκατάσταση, που είναι τα έξιτολα επαγγέλματα, και υπάρχουν όλες οι υπόλοιπες σχολές, που όπως λέει ο Σάκης Ρουβάς σε ένα τραγούδι, θέλει αίμα, δάκρυα και πολύ υδρότα. Αγαπημένη μου έκφραση είναι, όχι το διάβασμα, γιατί το διάβασμα ακούγεται πάρα πολύ κλισέ, αγαπημένη μου έκφραση είναι πάω να υδρώσω τη φανέλα. Όλοι έχετε κάνει κάποιο άθλημα, φαντάζομαι. Πάρτε τον αθλητισμό και βάλτε τον στη ζωή σας, στην καθημερινότητά σας. Πάμε να υδρώσουμε τη φανέλα. Γιατί για μένα, σε όλα τα υπόλοιπα επαγγέλματα πλην των έξυπνων επαγγελμάτων, θέλει κυνήγι. Και υπάρχουν σε όλα τα επαγγέλματα σε εισαγωγικά πάντα αυτός που πεινάει και αυτός που δεν προλαβαίνει. Αυτός που πεινάει, μάλλον κάτι δεν κάνει καλά, και αυτός που δεν προλαβαίνει, σίγουρα, και χτυπάει το τηλέφωνό του, έτσι, σίγουρα κάτι κάνει πάρα πολύ σωστά. Επόμενη ερώτηση. Ποια επαγγέλματα θα έχουν σίγουρη αποκατάσταση στο μέλλον? Δεν είναι δηλαδή πλέον, οι ερωτήσεις τους δεν έχουν να κάνουν μόνο με το σήμερα, αλλά με το τι είναι αυτό που έρχεται. Το θέμα είναι ότι τα δεδομένα αλλάζουν συνεχώς. Η αγορά εργασίας αλλάζει τόσο γρήγορα, με ρυθμό που δεν μπορούμε να την ελέγξουμε. Μην πάμε μακριά, είχαμε το COVID, είχαμε την πανδημία, τα δεδομένα άλλαξαν πάρα πολύ. Και κάπως έτσι είναι το κεφάλι ενός εφήβου σε πρώτη φάση, ενός ενήλικα σε δεύτερη φάση, να προσπαθεί να σκεφτεί, να βάλει σε μια σειρά όλα αυτά τα δεδομένα που δέχεται καθημερινά. Σίγουρα έχουμε νέες συνθήκες, έχουμε νέα δεδομένα, η αγορά αλλάζει, ο COVID, αν άφησε κάτι εκτός από ψυχολογικά σε κάποιες περιπτώσεις, έτσι, είναι σίγουρα ότι ανέβηκε σε ένα βουνό και έσπρωξε τις εξελίξεις και την τεχνολογία. Πράγματα που θα έρχονταν στη ζωή μας 15-20 χρόνια αργότερα ήρθαν πολύ γρήγορα. Εγώ τουλάχιστον έμαθα τους κωδικούς τάξης απ' έξω την περίοδο του COVID. Φαντάζομαι οι περισσότεροι. Ναι, γιατί υπήρχε μια έξαρση στο κομμάτι των πληροφοριακών συστημάτων. Σίγουρα. Ένα άλλο που άφησε ο COVID είναι η τηλεργασία. Σωστά. Αυτό που εκτιμούν όλοι, ότι μπορούμε να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα στην εργασία μας και σε ένα απομακρυσμένο περιβάλλον από το παραδοσιακό γραφείο. Σίγουρα υπάρχουν τα θετικά της τηλεργασίας, όπως το μηδενικό κόστος μετακίνησης, περιορισμένο χρόνο μετακίνησης, αλλά υπάρχουν και άλλα θέματα, όπως προβλήματα στην επικοινωνία και σίγουρα και θέματα κλεισούρας, έτσι. Ο κόσμος λοιπόν αλλάζει.
αναδημιουργείται με νέους όρους. Οπότε εσείς που είστε σήμερα εδώ, είστε στο γυμνάσιο, είστε στο λύκειο, είστε ένα βήμα πριν δηλώσετε τις σχολές σας, πρέπει να καταλάβετε ένα πράγμα. Ότι ό,τι και να σας λέει ο ένας και ο άλλος, πρέπει να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, γιατί σε αυτόν τον νέο κόσμο, εσείς θα αποφασίσετε ποιος θέλετε να είναι ο ρόλος σας. Θέλετε να είστε πρωταγωνιστής ή να είστε ο κομπάρσος. Είναι δική σας η επιλογή, να το θυμάστε. Οπότε λοιπόν διαλέγετε και παίρνετε. Πρωταγωνιστής ή κομπάρσος. Γιατί εγώ αν ρωτήσω τώρα εδώ ένα παιδί λυκείου, σίγουρα θα μου πει θέλω να βγάλω λεφτά. Θέλω να βγάλω χρήματα. Το πρόβλημα όμως ενός παιδιού που είναι στο λύκειο είναι ότι δεν θέλει να ζορίζεται. Σωστά. Περιμένουν όλοι εσφαλμένα την τρίτη λυκείου για να παλώσουν μια διαδρομή που έπρεπε να έχει ξεκινήσει από το γυμνάσιο. Οπότε λοιπόν, προσπαθήστε να βάλετε καλά στο μυαλό σας ποια θέλετε να είναι η θέση σας σε αυτόν τον νέο κόσμο. Και για μένα δεν υπάρχει, είναι μόνο η τεχνολογία. Εγώ που είμαι της θεωρητικής, τι θα κάνω. Εγώ που έχω επιλέξει τις ανθρωπιστικές επιστήμες, όλοι έχουν το δικό τους ρόλο. Τι ζητάει η αγορά εργασίας σήμερα? Πρωταγωνιστές. Για να αρχίσουμε να τα συνδέουμε και λίγο στο μυαλό μας. Ποια είναι η εικόνα που έχεις? Δεν έχω, γιατί μέχρι στιγμής με φροντίζει η μαμά, με φροντίζει ο μπαμπάς, σωστά. Έχω άλλους ανθρώπους να με σαπορτάρουν. Δεν έχω φτάσει ακόμα στο σημείο να πάρω εγώ ο ίδιος την κατάσταση στα χέρια μου. Οπότε, ακόμα ίσως η εικόνα μου να μην είναι εκεί πολύ ορθή. Ψηφιακός μετασχηματισμός. Οι ειδικοί λένε ότι ζούμε στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Είμαστε στην εποχή του ψηφιακού μετασχηματισμού. Τι σημαίνει αυτό? Ενσωματώνονται ψηφιακές τεχνολογίες αλλά και λύσεις σε όλους τους τομείς μιας επιχείρησης. Πλέον, ολοένα και περισσότερες εταιρείες οριμάζουν καθημερινά ψηφιακά. Ποιες είναι οι εφαρμογές του ψηφιακού μετασχηματισμού? Είναι τα social media, είναι η κινητή τηλεφωνία, είναι το Internet of Things, το διαδίκτυο των πραγμάτων, network security, τεχνητή νοημοσύνη. Νομίζω δεν είναι άγνωστες λέξεις. Γι' αυτό ξεκίνησα από τη social media. Θα τα πούμε μετά και για τα social. Οπότε λοιπόν έχουμε ένα νέο κόσμο μπροστά μας και θα ξεκινήσω με ένα πολύ μεγάλο contrast για να δείτε τι πιστεύαμε ότι ήταν ανακάλυψη και καινοτομία κάποτε, ενώ τι έχουμε φτάσει να κάνουμε πλέον. Εδώ κάποτε νομίζαμε ότι ανακαλύπταμε τον κόσμο, Αυτό δεν είναι καν gadget. Αυτό είναι ένα πατέντα, θα τη λέγαμε. Δείτε. Πήγε ένα θέμα με το καλώδιο εδώ, Και μετά έρχεται το AI PIN. Ξέρουμε τι είναι το AI PIN? Είναι ηλεκτρονικές συσκευές, είναι σαν ένα μεταλλικό μεταγιόν, το οποίο θα μπαίνει στο ρούχο μας και θα αντικαταστήσει τα smartphones. Και γιατί θα τα αντικαταστήσει? Γιατί δεν θα απαιτεί από το χρήστη να ελέγχει συνεχώς μια οθόνη. Να δούμε μερικές εφαρμογές. Or play songs from famous sci-fi films. I've got my music controls. If I go to the left, I can go back. If I go to the right, I can skip. If I was to go down, I can pause. And to get back to my home screen, I just close my hand. Okay. Got my clock. Weather, the date. If I tilt my hand up, got nearby. It tells me everything that might be around me and where I am at the same time. The solar eclipse will occur on April 8th, 2024. Best places to see it are Exmouth, Australia, and East Timor. I can use it for messaging, either by voice or laser. Tell Andrew I'll be there later tonight. Your message to Andrew says I'll be there later tonight. Okay to send. Make me sound more excited. Your message
message to Andrew says I'll be there later tonight. Can't wait. Okay to send? Yes. Estamos casi listos para enviar la versión final. We are almost ready to ship the final version. Great. I can't wait. Thanks so much. Genial. No puedo esperar. Muchas gracias. How much? Όπως βλέπετε, ο κόσμος έχει αλλάξει. Τι θεωρούσαμε τότε επίτευγμα και τι θα θεωρήσουμε τώρα. Ουσιαστικά, στο προηγούμενο παράδειγμα, αν ρωτήσω να μου πείτε ποιοι επιστήμονες ασχολούνται με τη δημιουργία του AIP, τι θα μου λέγατε με σιγουριά? Εγώ ξέρω ότι εδώ στις αίρες το αίμα μας βράζει, γιατί δεν μιλάμε. Πάμε λίγο. Δεν θέλω τροπές. Θα μου πει κάποιος. Πληροφορικής, πολύ σωστά. Άλλος. Τεχνικό κομμάτι. Ηλεκτρονικός, ηλεκτρολόγος, μηχανικός, υπολογιστών, μηχανολόγος. Σωστά. Αν εγώ τολμούσα να πω τώρα ότι μαζί με αυτούς που είπαμε συμμετέχουν στην επιστημονική ομάδα φιλόλογοι, ψυχολόγοι, θα με θεωρούσατε τρελό? Ναι, δεν είμαι όμως, μπορεί να είμαι λίγο, δεν ξέρω, αλλά δεν είμαι τρελός. Γιατί για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτό που είδατε προηγουμένως, χρειάζονται φιλόλογοι με εξειδίκευση στην υπολογιστική γλωσσολογία, χρειάζονται ψυχολόγοι για να μπορέσουμε. Αυτό το sentiment analysis που έγινε, ουσιαστικά του είπε προηγουμένως, θέλω να φανώ λίγο πιο ενθουσιασμένος όταν στέλνω το μήνυμά μου και μετά το άλλαξε, το τροποποίησε. Ουσιαστικά η αναγνώριση συναισθηματικού τόνου σημαίνει αυτό, πίσω από ένα κείμενο. Εργάζονται καθημερινά για αυτό το κομμάτι πάρα πολλοί ψυχολόγοι, πάρα πολλοί φιλόλογοι με εξειδίκευση στην υπολογιστική γλωσσολογία. Έχουμε λοιπόν να πούμε ότι τα περισσότερα επαγγέλματα του μέλλοντος δεν έχουν δημιουργηθεί. Και θα πω ότι και εμένα μου με ρωτούσε κάποιος όταν ήμουν στο Λύκειο και μου έλεγε θα γίνεις κάποια στιγμή σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού, θα σου έλεγα τι είναι αυτό το πράγμα. Γιατί η επαφή μου με τον επαγγελματικό προσανατολισμό ήταν ο γυμναστής, για κάποιο λόγο του είπανε θα κάνεις το ΣΕΠ, και ο γυμναστής μου έδινε την δυνατότητα ή να επιλέξω μια μπάλα μπάσκετ, να πάω απ' έξω, ή να καθίσω να μιλήσω για κάτι που ακούγονταν πάρα πολύ βαρετό, να μιλήσω για τα επαγγέλματα. Εννοείται έπαιρνα την μπάλα μπάσκετ και πήγαινα να απ' έξω. Όλο αυτό που έχουμε σήμερα εδώ και συζητάμε δεν υπήρχε τότε και το καταλαβαίνουμε. Οπότε λοιπόν εσείς τι θα κάνετε? Εσείς θα σπουδάσετε, θα αλληλεπιδράσετε και θα δημιουργήσετε τα νέα επαγγέλματα. Ουσιαστικά, ακόμα και εσείς που σε 2 μήνες δίνετε πανελλήνιες, δεν επιλέγετε επάγγελμα. Επιλέγετε ένα πεδίο σπουδών. Μέσα από το πεδίο σπουδών θα βρείτε το δρόμο σας. Τι θα σας ιντριγκάρει περισσότερο? Ουσιαστικά, ο εξελιγμένος σας εαυτός είναι αυτός που επιλέγει το επάγγελμα. Και όχι ένα παιδί 17 χρονών. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό, έτσι? Γιατί φανταζόμασταν ότι θα έχουμε διαφορετική οπτική στα πράγματα όταν θα διδάσκουμε τα μαθήματα ή όταν θα παίζουμε video games. Ουσιαστικά θα προετοιμαστούμε για να δώσουμε κάποιες λύσεις σε προβλήματα που θα εμφανίζονται. Όπως εδώ, ήταν μόνη της, έπεσε κάτω, τώρα δεν χρειάζεται κάποιον να είναι δίπλα ανά πάσα στιγμή, που μπορεί να φτάσει στη τεχνολογία. Εδώ έχουμε ένα Σκοτσέζο ιστορικό και οικονομολόγο, τον Shepherd Byron, ο οποίος ακύρωσε μια βραδινή έξοδο ένα βράδυ και είδε ένα όνειρο. Να δημιουργήσει ένα αυτόματο μηχάνημα ανάληψης χρημάτων, ATM. Ο Σπάγκλερ, εφευρέτης της πρώτης ηλεκτρικής κούπας. Τι ήταν αυτό που τον οδήγησε? Είχε άσθμα. Είχε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στον εργασιακό του χώρο. Οπότε, ανακάλυψε την ηλεκτρική σκούπα. Και άλλα πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα. Μπορεί και εσείς εδώ πέρα να είστε οι αυριανοί εφευρέτες, που δεν ξέρουμε. Ουσιαστικά αυτό που θέλω να βάλουμε καλά στο μυαλό μας, ειδικά σε εσάς, σε αυτή τη γενιά, είναι ότι η τεχνολογία δεν αποτελεί καινοτομία. Για μένα που πήρα το πρώτο κινητό τηλέφωνο, όχι smartphone, κινητό τηλέφωνο, ως επιβράβευση μετά τις Πανελλήνιες,
Εγώ συνάντησα την τεχνολογία σε διάφορα στάδια της ζωής μου. Εσείς γεννηθήκατε μέσα σε αυτά. Οπότε είναι συστατικό της ζωής σας και πρέπει να πάτε ένα βήμα πιο πέρα. Είναι σαν να λέμε τα αγγλικά είναι έξυπνη γλώσσα. Όχι. Τα αγγλικά είναι η μητρική σας γλώσσα. Πάμε ένα βήμα παραπέρα. Τα αγγλικά, όποια πέτρα και να σηκώσουμε, θα μας πει what's your name. Σωστά. Και φαντάζομαι όλοι ξέρουμε να απαντήσουμε. Τι λέει εδώ ο τύπος? Ανησυχεί ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μας φάει τις δουλειές μας. Εγώ θα πω να μην βλέπουμε πολλές ταινίες εδώ πέρα. Γιατί ουσιαστικά καταργούνται πολλά παραδοσιακά επαγγέλματα, κακά τα ψέματα. Δημιουργούνται όμως πάρα πολλές νέες θέσεις εργασίας. Για αυτούς που θέλουν να πρωταγωνιστήσουν βέβαια, έτσι. Όχι για τους κομπάρσους που είπαμε. Και αν τα βάλουμε λίγο τα συν και τα πλην, αντιλαμβανόμαστε ότι τελικά οι θέσεις που δημιουργούνται είναι περισσότερες από αυτές που εξαφανίζονται. Ζούμε λοιπόν στην εποχή της αλληλεπίδρασης των επιστημών. Ζούμε στην εποχή της διεπιστημονικότητας. Όπως λοιπόν δένουμε τα κορδόνια μας, όταν βάζουμε τα παπούτσια μας, έτσι λοιπόν μπλέκονται οι επιστήμες μεταξύ τους. Για παράδειγμα, τεχνητή νοημοσύνη, το οποίο συζήτησα και προηγουμένως. Δείτε λοιπόν πόσες ειδικότητες συνεργάζονται για να μας δώσουν την τεχνητή νοημοσύνη. Ψυχολόγοι, φιλόλογοι με εξειδίκευση στην υπολογιστική γλωσσολογία, και αν το πάμε και στα video games, υπάρχουν μέχρι και παιχνίδια τα οποία, για όσους παίζουν video games, τα οποία αναφέρονται σε ιστορικά γεγονότα, οπότε και ένας απόφοιτος μιας σχολής ιστορικού αρχαιολογικού σίγουρα μπορεί να συνδυάσει με κάποια συγκεκριμένη πορεία, με ένα μεταπτυχιακό και το σχεδιασμό video games. Πάμε να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά, το έχω χωρίσει σε 4 πυλώνες και θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε από τεχνολογία, μια και ήδη ξεκίνησα να σας δείχνω λίγο γενικά για την τεχνολογία. Αρχικά αντιλαμβανόμαστε ότι για την τεχνολογία 10 μέρες να συζητάμε δεν μας φτάνει ο χρόνος. Εδώ σας βάζω μερικές εξειδικεύσεις που σίγουρα για πρώτο πτυχίο χρειάζονται μια πληροφορική, έναν ηλεκτρονικό, έναν ηλεκτρολόγο μηχανικό και μηχανικών υπολογιστών και βάλω έτσι κάποιες hot έτσι εξειδικεύσεις. Είπαμε για τεχνητή νοημοσύνη, για το sentiment analysis, για τη μηχανική μάθηση, που είναι οι αλγόριθμοι που μαθαίνουν μόνοι τους, χωρίς να έχουν δημιουργηθεί με συγκεκριμένο τρόπο. Έχουμε το Internet of Things, το διαδίκτυο των πραγμάτων. Τι είναι το Internet of Things? Είναι συνδεδεμένα αντικείμενα, τα οποία είναι αφοδιασμένα με αισθητήρες, με εξοπλισμό, με τεχνολογία και έχουν τη δυνατότητα και να λαμβάνουν, αλλά και να μεταδίδουν δεδομένα με σκοπό την αυτοματοποίηση μιας ενέργειας ή την ενημέρωση ενός χρήστη. Έξυπνα σπίτια, έξυπνα οχήματα. Δεν νομίζω να είναι ξένες γλώσσες, το έχουμε αυτό, έτσι. Είναι κάτι πολύ οικείο πλέον. Έχουμε την επαυξημένη πραγματικότητα, την εισαγωγή ψηφιακών αντικειμένων σε πραγματικό χώρο και χρόνο. Ένα χαρακτηριστικό είναι ένα παιχνίδι, το Pokemon Go, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, το οποίο εκεί που περπατούσαμε κυνηγούσαμε Pokemon. Για να καταλάβετε τι σημαίνει επαυξημένη πραγματικότητα. Η εικονική πραγματικότητα είναι σίγουρα πιο κοντά σε εμάς, την γνωρίζουμε από τα πρώτα βήματα της τεχνολογίας. Και έχουμε και το 5G, το οποίο έχει δημιουργηθεί για να συνδέει δεκάδες δισεκατομμύρια συσκευές ταυτόχρονα. Και αν σας έλεγα ότι το 2030 έρχεται το 6G, για να καταλάβετε τη δυναμική του 6G, σε ένα δευτερόλεπτο θα μπορούμε να κατεβάζουμε 142 ώρες περιεχομένου Netflix. Ωστόσο, ακόμα αργεί να έρθει και στη ζωή μας και στα κινητά μας και κυρίως στην τσέπη μας το 6G. Σύμφωνα με το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, νέες τεχνολογίες οι οποίες θα επηρεάσουν την κοινωνία, τον πλανήτη, γενικά τη βιομηχανία. Σας έχω βάλει τις μερικές, οι εύκαμπτες μπαταρίες, οι απλές τυπικές άκαμπτες μπαταρίες θα τελειώσουν. Θα αντικατασταθούν από τις εύκαμπτες, από αυτές οι οποίες θα είναι κατασκευασμένες από ελαφριά υλικά και θα μπορούν να τεντώνονται και να κάμπτονται. Αυτές θα προσαρμόζονται είτε σε έξυπνα ρολόγια, είτε σε ιατρικά μηχανήματα, είτε σε ρούχα, υφάσματα. Σκεφτείτε ότι θα είναι μέσα σε ρούχα τα οποία θα έχουν σύστημα θέρμανσης. Ή θα έχουν ως σκοπό, μόλις θα φοράς το ρούχο, να ελέγχει την υγεία του ανθρώπου που φοράει το ρούχο.
Φορητοί αισθητήρες φυτών. Ένα από τα προβλήματα παγκοσμίως είναι η πληθυσμιακή αύξηση. Οπότε πρέπει να τονώσουμε και τη γεωργία και τη βιομηχανία του τροφίμου. Άρα λοιπόν, μια τεχνολογία είναι οι φορητοί αισθητήρες φυτών. Αυτοί παρακολουθούν την υγεία των φυτών και προσπαθούν να συμβάλλουν στην αύξηση της γεωργικής παραγωγικότητας. Ουσιαστικά είναι μη επεμβατικά μηχανήματα, τα μικρά, τα οποία τοποθετούνται στα φυτά και μπορούν να δίνουν δεδομένα για την υγρασία, για τη θερμοκρασία, αλλά και για τις θρεπτικές ουσίες. Σύμφωνα με αυτά τα δεδομένα θα μπορούμε και να μειώσουμε